Στο σημερινό μας βίντεο θα ασχοληθούμε με ένα ζήτημα που απασχολεί όλους τους φίλους της ιστορικής αυτοκίνησης, αλλά και όσους σκέφτονται να αποκτήσουν ένα τέτοιο όχημα στο μέλλον. Το περιβόητο τεκμήριο διαβίωσης. Ισχύει για τα ιστορικά αυτοκίνητα ή μήπως υπάρχει ειδική εξαίρεση? Και αν υπάρχει, σε ποια νομική βάση στηρίζεται? Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Το τεκμήριο διαβίωσης δεν είναι κάτι καινούριο. Καθιερώθηκε με τον νόμο 4172 του 2013, έναν από τους βασικότερους φορολογικούς κώδικες της τελευταίας δεκαετίας. Η λογική του νομοθέτη ήταν απλή. Η κατοχή ενός αυτοκινήτου αποτελεί ένδειξη οικονομικής δυνατότητας. Ακόμη και αν κάποιος δήλωνε στην εφορία ελάχιστο εισόδημα, το κράτος έπρεπε να έχει έναν μηχανισμό ώστε να υπολογίζει ότι ο πολίτης αυτός, εφόσον έχει αυτοκίνητο, έχει και ένα ελάχιστο κόστος διαβίωσης. Έξοδα συντήρησης, ασφάλισης, καυσίμων, όλα αυτά συγκροτούν τη λεγόμενη αντικειμενική δαπάνη. Η αντικειμενική δαπάνη κλιμακώνεται ανάλογα με τον κυβισμό του κινητήρα. Για παράδειγμα, ένα μικρό αυτοκίνητο 1000 κυβικών μπορεί να επιβαρύνει τον ιδιοκτήτη του με μερικές εκατοντάδες ευρώ ως τεκμήριο. Αντίθετα, ένα αυτοκίνητο 3.000 ή 4.000 κυβικών μπορεί να δημιουργήσει τεκμήριο 1.000 ευρώ. Σκεφτείτε τι θα σήμαινε αυτό για έναν ιδιοκτήτη κλασικού αυτοκινήτου που έχει στο γκαράζ του ένα μεγάλο όχημα της δεκαετίας του 60 ή του 70, το οποίο στην πραγματικότητα δεν χρησιμοποιεί καθημερινά. Χωρίς εξαίρεση, η εφορία θα τον φορολογούσε σαν να ζούσε πολυτελώς, ακόμη και αν το όχημα ήταν απλώς σταθμευμένο. Εδώ έρχεται η σημαντική διαφοροποίηση. Ο ίδιος νόμος, ο 4172 του 2013, προέβλεψε ρητά ότι τα οχήματα με πιστοποιητικό αυθεντικότητας, δηλαδή τα ιστορικά ή συλλεκτικά αυτοκίνητα, εξαιρούνται από το τεκμήριο διαβίωσης. Ο νομοθέτης αναγνώρισε ότι τέτοια αυτοκίνητα δεν αποτελούν μέσα πολυτελούς διαβίωσης, αλλά αντικείμενα πολιτιστικής και ιστορικής αξίας. Είναι άλλο πράγμα ένα Dodge Charger του 1969 που λειτουργεί σαν ζωντανό μνημείο μηχανολογίας και άλλο ένα σύγχρονο SUV 4.000 κυβικών που χρησιμοποιείται καθημερινά. Ας σταθούμε λίγο στο γιατί αυτό είναι κρίσιμο. Αν δεν υπήρχε αυτή η εξαίρεση, ένας ιδιοκτήτης ενός κλασικού muscle car με κινητήρα 7.000 κυβικών θα έβλεπε την εφορία να του καταλογίζει τεκμήριο πολλών χιλιάδων ευρώ ετησίως. Μιλάμε για ποσά που θα ξεπερνούσαν κατά πολύ την πραγματική αξία χρήσης του αυτοκινήτου, οδηγώντας σε πλήρη οικονομικό παραλογισμό. Με την εξαίρεση όμως, ο συλλέκτης μπορεί να διατηρεί το όχημά του χωρίς να αντιμετωπίζει πλασματικές φορολογικές χρεώσεις. Προχωράμε τώρα στο πιο πρόσφατο καθεστώς. Με τον νόμο 4850 του 2021 μπήκε τάξη στο χάος που επικρατούσε με τις παλιές πινακίδες των λεσχών. Καθιερώθηκαν οι επίσημες κρατικές ιστορικές πινακίδες με σαφή διαδικασία ελέγχου, με κταίο, με ασφάλιση, με τέλη κυκλοφορίας περιορισμένα. Ο νόμος αυτός ωστόσο δεν έκανε ρητή αναφορά στο τεκμήριο. Αυτό προκάλεσε ανησυχίες. Μήπως η απαλλαγή που ίσχυε από το 2013 είχε καταργηθεί σιωπηρά? Η απάντηση είναι ξεκάθαρη, όχι. Η απαλλαγή ισχύει κανονικά διότι κανένας μεταγενέστερος νόμος δεν κατήργησε την αρχική διάταξη. Επιπλέον, η ίδια η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων ζητάει τακτικά καταλόγους κατόχων ιστορικών οχημάτων από τις αναγνωρισμένες ομοσπονδίες όπως η Φίλπα, η ΟΜΑΕ και η ΟΦίλπα.
Αυτό γίνεται ακριβώς για να διασταυρώνετε ποιοι ιδιοκτήτες έχουν ιστορικά οχήματα και δικαιούνται την απαλλαγή από το τεκμήριο. Ας δούμε μερικά πρακτικά παραδείγματα για να γίνει πιο κατανοητό. Ένας κάτοχος ενός μικρού Fiat 500 του 1970 με κινητήρα 500 κυβικών δεν θα είχε ιδιαίτερη επιβάρυνση από το τεκμήριο, ακόμη και αν δεν υπήρχε εξαίρεση. Αλλά ένας κάτοχος Jaguar XJ του 1980 με 4.200 κυβικά ή μιας Mercedes 600 SL του 1992 με 6.000 κυβικά θα αντιμετώπιζε εξοντωτικά τεκμήρια. Χάρη στην εξαίρεση, όλα αυτά τα οχήματα αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο, ως ιστορικά πολιτιστικά αγαθά και όχι ως τεκμήρια πολυτελούς διαβίωσης. Εδώ αξίζει να κάνουμε μια διευκρίνηση. Η εξαίρεση ισχύει μόνο για τα αυτοκίνητα που έχουν πιστοποιηθεί επίσημα ως ιστορικά και έχουν λάβει τις κρατικές ιστορικές πινακίδες. Όσοι εξακολουθούν να κυκλοφορούν με τις παλιές πινακίδες λεσκών βρίσκονται σε μεταβατική περίοδο μέχρι το τέλος του 2026. Καλό είναι να προχωρήσουν έγκαιρα στη διαδικασία ώστε να μην βρεθούν προ-απρόοπτου. Συμπερασματικά μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι τα ιστορικά αυτοκίνητα με πιστοποιητικό αυθεντικότητας και κρατικές ιστορικές πινακίδες δεν βαρύνονται με τεκμήριο διαβίωσης. Αυτό είναι ένα σημαντικό κίνητρο που επιτρέπει στους συλλέκτες να διατηρούν την κληρονομιά της αυτοκίνησης χωρίς παράλογες φορολογικές επιβαρύνσεις. Και εδώ πρέπει να σημειώσουμε το εξής. Η νομοθεσία αλλάζει και η φορολογική πολιτική μπορεί να τροποποιηθεί στο μέλλον. Αυτά που αναφέρουμε στο βίντεο ισχύουν για την παρούσα χρονική στιγμή. Δεν φέρουμε ευθύνη αν υπάρξουν αλλαγές στη συνέχεια. Για κάθε περίπτωση να συμβουλεύεστε το Υπουργείο Μεταφορών, την ΑΑΔΕ ή τις αρμόδιες ομοσπονδίες ώστε να έχετε πάντοτε την πιο έγκυρη και επίσημη πληροφόρηση. Κλείνοντας το σημερινό μας βίντεο, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Αν βρήκατε τις πληροφορίες χρήσιμες, κάντε ένα like, αφήστε το σχόλιο σας από κάτω και φυσικά πατήστε εγγραφή στο κανάλι. Με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο στηρίζετε την προσπάθεια που γίνεται, αλλά εξασφαλίζετε ότι δεν θα χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο που ακολουθούν. Και πιστέψτε με, τα βίντεο που έρχονται είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Σύντομα θα δούμε αναλυτικά τι χρειάζεται να κάνετε για να εισαγάγετε στην Ελλάδα ένα ιστορικό αυτοκίνητο, όπως για παράδειγμα ένα Dodge Charger του 1969 από την Αμερική, βήμα προς βήμα από τον εκτελονισμό μέχρι τις πινακίδες. Θα ακολουθήσουν επίσης θεματικές παρουσιάσεις για το πώς επιλέγουμε το κατάλληλο ιστορικό όχημα, ποια είναι τα συνήθη λάθη που πρέπει να αποφύγουμε και πώς μπορούμε να προστατεύσουμε την επένδυσή μας ώστε να διατηρηθεί η αξία του αυτοκινήτου στο χρόνο. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε αναλυτικά στα επόμενα επεισόδια. Γι' αυτό, αν θέλετε να μείνετε ενημερωμένοι, κάντε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι ώστε να ειδοποιήσετε άμεσα μόλις ανέβει νέο περιεχόμενο. Σας περιμένω και στα σχόλια για να ανταλλάξουμε απόψεις, εμπειρίες και ιδέες ώστε να διαμορφώσουμε μαζί μια κοινότητα φίλων της ιστορικής αυτοκίνησης.